στην καρδιά σου έτσι ακριβώς όπως μου το κάνεις εσύ. Άιντε Γιάννη! Έχει ο καιρός κρίσματα διώξει όλα τα νομίσματα. Δεν θα μένω κάνει ζωή που θα αγγίξει την καρδιά σου σαγιά έτσι ακριβώς όπως μου το κάνες. Are you ready now? Άιντε! Δώστε μουσική! Λαϊ, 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 λαϊ. Εγώ της έδινα στοργή, βασίλισσα την είχα, ό,τι κι αν ζητάγε στη γη.